Ρε το Silly Boy θα βγει. Αυτό είναι το θέμα. Το πότε. Όχι, άμεσα, αδερφέ, αλήθεια. Θα στείλω τη διεύθυνσή μου, το κουδούνι μου, μπάρα κουδούνια μέχρι το πρωί. Θα ξυπνήσω. Yes, 4 του μήνα βγαίνει το άλμπουμ του Ivan Greco. Λοιπόν, Μέσα ετοιμαστείτε. Όλοι έχουμε Silly Boy, έχουμε Πούλβο, έχουμε τις Παναγιά στα μάτια. Ακούστε. Μιλάμε για σοβαρή δουλειά και μαλακίες. Λοιπόν, 4 του μήνα, 4 Δεκάτου. Ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Αύριο το βράδυ, 12 η ώρα, Sky με λίγα λόγια, ρε μαλακές. Εντάξει. Παρακάτω. Και παπαχταράδες. Δεν κάμπια, μαλάκα. Τι φανς έχω. Επειδή Πήγα να κατουρίσω, πήγα να κατουρίσω και ακόμα πρώτος είμαι. Να σας πω λίγο κάτι. Ευγενία, Λοιπόν, κάντε λίγο. αύριο Sky, το μάτι της Τίγρης, 12